Πάμε τώρα ξανά μέχρι τη λεωφόρο Ποσειδώνος. Εκεί στο σταματημένο λεωφορείο Παύλα Υποβρύχιο, η Γεωργία Λαγού είναι στην σύνδεσή μας. Γεωργία, τώρα επιχειρούν να το μαζέψουν, έτσι να το πάρουν. Ακριβώς, Πόπη, γίνονται προσπάθειες αυτή τη στιγμή από την ΟΣΥ να πάρουν το λεωφορείο. Βλέπετε το γερανό, υπάρχει αρκετός κόσμος. Θα δουν, θα εκτιμήσουν την κατάσταση, πώς ακριβώς θα μπορέσουν να προσεγγίσουν, διότι όπως βλέπετε τα νερά βρίσκονται ακόμα εκεί. Είναι, αν θα μπορούσαμε να πούμε, μέχρι την πινακίδα του λεωφορείου. Επιχειρήσαμε και εμείς πριν να προσεγγίσουμε, αλλά είναι αρκετά δύσκολο, διότι είναι αρκετά βαθιά, είναι επικίνδυνο. Υπάρχει εδώ ο γερανός, κλιμάκιο, και από ό,τι μάθαμε θα το οδηγήσουν στο αμαξοστάσιο. Δεν ξέρουμε βέβαια ποια θα είναι η πορεία του μετά. Ήδη η απάντηση υδάτων από την πυροσβεστική αλλά και από την ΕΙΔΑΠ είναι σε εξέλιξη αυτή τη στιγμή από νωρίς το πρωί. Θα προσπαθήσουν. Βέβαια θα είναι, από ό,τι καταλαβαίνουμε, αρκετά δύσκολο, μια δύσκολη επιχείρηση. Έχουν έρθει εδώ, όπως μπορείτε να δείτε. Είναι ένα λεωφορείο φυσαρμόνικα, το Α1. Εξυπηρετεί πάνω από 5 δήμους. Περνάει και φτάνει μέχρι το Πειραιά Πόπη. Ήδη τώρα θα δούμε πώς ακριβώς θα Μάλιστα. μπορέσουν να... Μάλιστα. Πώς θα μπορέσουν να το βγάλουν από εκεί, να το σύρουν από εκεί και να το πάνε μέχρι το αμαξοστάσιο ή όπου αλλού θα το πάνε, τέλος πάντων, μετά τα όσα γίνανε και το 24ωρο που έχει μείνει κάτω από τη γέφυρα.